γενεών, μίζων πασών των αρετών η διάκρισης, μας λένε οι Άγιοι Πατέρες. Διαβάζουμε στην Φιλοκαλία, στον Άγιο Κασιανό τον Ρωμαίο, ο οποίος γράφει προς Λεόντιο τον ηγούμενον, γράφει ο Άγιος Κασιανός ένα λόγο ψυχοφελέστατο περί διακρίσεως. Οι Άγιοι Πατέρες, όπως είπαμε, μας διδάσκουν και μας λέγουν ότι είναι μεγαλύτεροι από όλες τις αρετές, κάτι σαν βασίλισσα των αρετών. Και αυτό ακριβώς όπως διδάσκει και ο Άγιος Κασιανός. Παρουσιάζει το διάλογο του πατρός Γερμανού με τον Όσιο Μωυσή. Ο γέροντας ο Όσιος Μωυσής μιλά για τους λογισμούς και πώς τους αντιμετωπίζουμε και ότι η διάνοια του ανθρώπου είναι αηγίνητη και δεν μπορεί να καταπαύσει τους λογισμούς, όπως λέγει. Σε εμάς όμως βρίσκεται η εξουσία να δώσουμε σε αυτήν την πνευματική μελέτη ή την σαρκική ασχολία. Και ανάλογα με το τι θα δώσουμε στο λογισμό μας, στο νου μας, αυτό θα έχει είτε αγαθό αποτέλεσμα, σωτήριο, είτε καταστροφικό. Θα πρέπει ο άνθρωπος δηλαδή να προσέχει πολύ τους λογισμούς και να διακρίνει τι είναι αυτό που έρχεται απ' έξω από τον πονηρό είναι ή από τον Θεό. Γιατί οι λογισμοί κυρίως έχουν ως πηγή είτε το πνεύμα το Άγιο είτε το πνεύμα το πονηρό. Θα πρέπει να έχει ο άνθρωπος τη διάκριση. Και συνεχίζει ο Άγιος Μωυσής και λέγει ο γέροντας μας έβλεπε ότι θαμάζαμε. Ενώ μιλούσε ο Αββάς Μωυσής, λέει ο Άγιος ο Κασιανός, μας έβλεπε ο γέροντας ότι θαυμάζαμε γι' αυτά και είμαστε γεμάτοι κατάπληξη και ότι διακατεχόμαστε από ακόρεστο πόθο για τους λόγους του. Και γι' αυτό αφού σιώπησε για λίγο, είπε «Επειδή ο πόθος σας παράτεινε σε τόσο πολύ μάκρος το λόγο και ακόμη είστε πρόθυμοι να ακούσετε, ως εκ τούτου με κάνετε να σκέπτομαι ότι εσείς διψάτε αληθινά για την διδαχή της τελειότητος. Επιθυμώ να συνδιαλεχθώ με εσάς σχετικά με το ξεχωριστό αγαθό της διακρίσεως, η οποία μεταξύ των υπολείπων αρετών αναγνωρίζεται ως κάποια ακρόπολη και βασίλισσα». Και εδώ βλέπουμε ο Άγιος Μωυσής που λέγει τα ίδια με τους άλλους πατέρες, ότι η διάκριση είναι μια ιονή βασίλισσα των αρετών και ακρόπολης. «Και να σας αποδείξω», λέγει, «την υπεροχή της και το ύψος και την ωφέλειά της, όχι μόνο εκ των λόγων μου, αλλά και με τις παλαιές γνώμες των πατέρων. Επειδή ο Κύριος παρέχει τη χάρη σε εκείνους που ερμηνεύουν, σύμφωνα με την αξία και τον πόθο εκείνων που παρακολουθούν». Και εδώ είναι μια μεγάλη αλήθεια που παρουσιάζει ο Αββάς Μωυσής, ότι φωτίζει ο Θεός, φωτίζει το Πνεύμα του Άγιο τον διδάσκαλο ανάλογα με την επιθυμία, με την προθυμία των ακροατών, των παρακολουθούντων αυτών. Το φωτίζει να ερμηνεύει σωστά τις Άγιες Γραφές ανάλογα με τον πόθο που έχουν εκείνοι που τον ακούνε. Είναι λοιπόν η διάκριση, λέει ο Αββάς Μωυσής, μια αρετή όχι μικρή, αλλά η οποία και τα πλέον επίσημα από τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος κατορθώνει, για τα οποία λέγει ο Απόστολος «Σε άλλον δίδεται δια του Αγίου Πνεύματος λόγος σοφίας, σε άλλον λόγος γνώσεως κατά το ίδιο πνεύμα, σε άλλον πίστης εν το ιδίο Αγίο Πνεύματι, σε άλλον δίδονται χαρίσματα ιαμάτων, σε άλλον διακρίσεις πνευμάτων». Και εδώ είναι η αρετή της διακρίσεως. Έπειτα, αφού συμπληρώθηκε ο κατάλογος των πνευματικών χαρισμάτων, προσθέτει «Όλα δε αυτά, τα ενεργεί το ένα και το αυτό Άγιο Πνεύμα,
Και η διάκριση λοιπόν είναι χάρισμα του Αγίου Πνεύματος. Βλέπετε λοιπόν, λέγει ο Αββάς Μωυσής, ότι δεν είναι ούτε γήινο ούτε μικρό το χάρισμα της διακρίσεως, αλλά το μέγιστο δώρο της Θείας Χάριτος, στην οποία, εάν ο μοναχός με όλη τη δύναμη και την επιμέλειά του δεν υπακούσει και αν δεν αποκτήσει με ακλόνητο λογισμό τη διάκριση των πνευμάτων, είναι αναπόφευκτο, ώστε να περιπλανάται κατά τη νύχτα, ότι αυτός όχι μόνο υποπίπτει στους φοβερότερους βόθρους της κακίας, αλλά και στα επίπεδα και στα ισώματα σκοντάφτη. Εάν δεν αποκτήσει, λέγει, με ακλόνητο λογισμό τη διάκριση των πνευμάτων που αναβαίνουν στο νου του, ο μοναχός, αλλά και γενικά ο πιστός, ο πνευματικός αγωνιστής, θα σκοντάφτει συνεχώς, όχι μόνο όταν είναι κάτι δύσκολο, αλλά ακόμα και σε αυτό που είναι φαινομενικά εύκολο. Και σε αυτό το ίσωμα θα σκοντάφτει, λέγει, και όχι μόνο θα πέφτει στους βόθρους της κακίας. Θυμάμαι, για παράδειγμα, κάποτε, στους χρόνους της νεότητάς μου, όταν πήγα στα μέρη της Θηβαΐδος, λέει ο Αββάς Μωυσής, όταν πήγα εκεί όπου διέμεινε ο μακάριος Αντώνιος, ότι οι γέροντες συναθρίστηκαν σε αυτόν και συζητούσαν μαζί του για την τελειότητα της αρετής και ποια να είναι άραγε μεγαλύτερη από όλες τις αρετές και εκείνη που μπορεί να διαφυλάξει αυλαβή τον μοναχό από τα δίκτυα του διαβόλου και της απάτης του. Ο καθένας λοιπόν, σύμφωνα με την αντίληψη της δικής του διάνοιας, έδινε τη γνώμη του. Κι άλλοι μεν έλεγαν ότι η νηστεία και η αγρυπνία είναι οι μεγαλύτερες από τις αρετές, διότι μέσω αυτών εκλεπτύνεται η διάνοια και επέρχεται η αγνότητα. Έλεγαν ότι ευκολότερα μπορεί ο άνθρωπος να πλησιάσει τον Θεό μέσω της νηστείας και της αγρυπνίας. Άλλοι έλεγαν ότι η ακτιμοσύνη και η καταφρόνηση των πραγμάτων μας είναι οι μεγαλύτερες από τις αρετές, γιατί εξαιτίας αυτού, της ακτιμοσύνης δηλαδή, η διάνοια, απαλλασσομένη από τα πολύπλοκα δεσμά της κοσμικής μέρημνας, ευκολότερα μπορεί να πλησιάζει στον Θεό. Άλλοι ξεχώριζαν την αρετή της ελεημοσύνης και τη θεωρούσαν ανώτερη, όπως το λέει ο Κύριος στα Ευαγγέλια. «Δεύτε ευλογημένη του Πατρός μου, ελάτε ευλογημένη του Πατρός μου, να κληρονομήσετε την ετοιμασμένη για σας βασιλεία από καταβολής κόσμου, διότι επείνασα και μου δώσατε να φάγω και τα εξής». Και όταν με αυτόν τον τρόπο έλεγε ο καθένας, σύμφωνα με τη γνώμη που του φαινόταν σωστή, ότι μέσω διαφορετικών αρετών μπορεί ο άνθρωπος να πλησιάζει τον Θεό, και άλλος έλεγε ότι σπουδαιότερη αρετή είναι η μία και άλλος η άλλη, πέρασε έτσι το μεγαλύτερο μέρος της νύχτας. Δαπανήθηκε στη συζήτηση αυτή και τελευταίος από όλους απάντησε ο μακάριος Αντώνιος. Όλα βέβαια αυτά τα οποία είπατε και αναγκαία τυχαίνει να είναι και συμφέροντα για εκείνους που επιζητούν τον Θεό και επιθυμούν να έρθουν προς Αυτόν. Αλλά δεν μας επιτρέπει να προσφέρουμε σε αυτές τις αρετές τα πρωτεία. Τι δεν μας τα επιτρέπει? Το γεγονός ότι εμείς βρήκαμε ότι πολλοί καταδαπανήθηκαν σε νηστείες και αγρυπνίες και αποσύρθηκαν στην έρημο και ίσκυσαν την ακτιμοσύνη στο έπακρο κατά τέτοιο τρόπο, ώστε ούτε την καθημερινή τροφή να μην αφήνουν σε αυτούς τους. Και ότι κατώσαν την ελεημοσύνη σε τέτοια έκταση, ώστε για το σκοπό της προσφοράς να μην τους επαρκούν τα υπάρχοντά τους. Και μετά από αυτά, βρήκαμε, διαπιστώσαμε, μιλάει εξ εμπειρίας δηλαδή ο Άγιος Αντώνιος, ότι αυτοί που είχαν φτάσει σε τόσο υψηλά επίπεδα των συγκεκριμένων αρετών, της νηστείας, αγρυπνίας, της ακτιμοσύνης, της ελεημοσύνης,
Παρόλα αυτά, αυτοί με τρόπο ελεηνό εξέπεσαν από την αρετή και διολύστησαν προς την κακία. Ποιο είναι λοιπόν εκείνο το οποίο τους έκανε να εκτραπούν από την ευθεία οδό? Τίποτε άλλο, σύμφωνα με τη δική μου ερμηνεία και την δική μου γνώμη, λέει ο Μέγας Αντώνιος, παρά μόνο το ότι αυτοί δεν είχαν το χάρισμα της διακρίσεως. Διότι αυτή διδάσκει τον άνθρωπο, αφού εγκαταλείψει την υπερβολή και από τα δύο μέρη, να βαδίσει την βασιλική οδό. Τι εννοεί εδώ ο Μέγας Αντώνιος? Την υπερβολή προς τα δεξιά ή την υπερβολή προς τα αριστερά. Την υπερβολή στην άσκηση ή την αμέλεια, την αδιαφορία. Και το ένα και το άλλο εκτρέπουν τον άνθρωπο από την μέση και βασιλική οδό που τον οδηγεί στη Βασιλεία του Θεού. Διδάσκει λοιπόν η διάκριση στον άνθρωπο, αφού εγκαταλείψει την υπερβολή και από τα δύο μέρη, να βαδίζει τη βασιλική οδό, γιατί τα άκρα είναι πάντα των δαιμόνων. Και δεν το επιτρέπει η διάκριση, ούτε ένα κατησάμε της εγκράτειας να κλέπτεται από τα δεξιά, ούτε να κατασύρεται από τα αριστερά προς την αδιαφορία και τη χάβνωση. Και βέβαια είναι η διάκριση κάποιος οφθαλμός της ψυχής και λιχνάρι, σύμφωνα με την Ευαγγελική φωνή που λέει «Το λιχνάρι του σώματος είναι οφθαλμός». Εάν λοιπόν ο οφθαλμός σου γίνει καθαρός, όλο το σώμα σου θα είναι φωτεινό. Εάν όμως ο οφθαλμός σου γίνει σκοτεινός, όλο το σώμα σου θα είναι σκοτεινό. Είναι ο λόγος του Κυρίου. Ο λίχνος του σώματος εστί είναι οφθαλμός. Εάν ο οφθαλμός σου απλούς γέννηται, όλο το σώμα σου φωτεινώνεστε. Είδε ο οφθαλμός σου σκοτεινός, πονηρός γέννηται, όλο το σώμα σου σκοτεινώνεστε. Και πράγματι έτσι έχει. Διότι η διάκριση είναι το λιχνάρι, θα λέγαμε, το φως της ψυχής. Η διάκριση, αφού εξετάζει ακριβώς όλες τις σκέψεις και τις πράξεις του ανθρώπου, διακρίνει και ξεχωρίζει κάθε πονηρό πράγμα, το οποίο και δεν ευαρεστεί τον Θεό, και επιπλέον απομακρύνει από αυτόν τον άνθρωπο την πλάνη. Και αυτό μπορεί να το μάθει κανείς και από εκείνα που εξιστορούνται στην Αγία Γραφή. Πρώτα Θεός, και σε επόμενη ομιλία θα συνεχίσουμε. Ας έχουμε υπόψη μας, ας κρατήσουμε αυτό που λέγει ο Άγιος Κασιανός, ότι η διάκριση είναι κάτι σαν η βασίλισσα, η κορονίδα των αρετών, διότι δι' αυτής ο άνθρωπος πορεύεται τη μέση και βασιλική οδό και δεν πέφτει ούτε στην υπερβολή, ούτε στην έλλειψη, δεν παρεκκλίνει ούτε στα δεξιά ακραία, ούτε στα αριστερά, αλλά πορεύεται σύμφωνα με το λόγο του Κυρίου, που είναι η μέση και βασιλική οδός, η οποία μας οδηγεί στην αιώνια χαρά και μακαριότητα. Το δε Θεοί μου δόξα πάντοτε νίκαιο και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.